Να σας καλωσορίσω όλους, όλους τις αξιότιμες παραβρισκόμενες και τους αξιότιμους παραβρισκόμενους. Κάποιοι από εδώ είναι κάποιοι φίλοι, κάποιοι είναι απλώς γνωστοί, αλλά όλες οι παρουσίες είναι σημαντικές. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω γιατί βρισκόσαστε εδώ για ένα πάρα πολύ σημαντικό λόγο. Και ακόμη και τους ανθρώπους που μας παρακολουθούν μέσω της τεχνολογίας, μέσω του link μας. Και θα ήθελα κυρίως να ευχαριστήσω και την κυρία Χριστοφίδου που βρίσκεται εδώ μαζί μας διαζώσεις, που είναι Διευθύντρια Εκπαίδευσης Νεολαίας Αθλητισμού και Πολιτισμού. Κυρία Χριστοφίδου, είναι μεγάλη μας χαρά που είστε εδώ κοντά μας. Μας τιμάτε ιδιαίτερα με την παρουσία σας. Θα είμαι πάρα πολύ σύντομος, γιατί ο χρόνος αυτός πρέπει να αφιερωθεί στους επιστήμονες. Αυτό το βήμα είναι για τους επιστήμονες, αυτή η εκδήλωση είναι για τους ανθρώπους που ξέρουν καλά τι συμβαίνει όσον αφορά το θέμα με τη δυσλεξία και χρειαζόμαστε τις θέσεις τους. Είναι πολύ σημαντική αυτή η εκδήλωση για μας, γιατί επιτέλους μιλάμε ανοιχτά και μιλάμε και σε τέτοιο επίπεδο, ιδιαίτερα μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο. Και φυσικά, επειδή προχωράμε και ένα βήμα παρακάτω. Συνήθως όταν μιλάμε για δυσλεξία, μιλάμε για το χώρο της μάθησης. Στο σχολείο, πώς οι άνθρωποι, οι μικροί αυτοί νεαροί άνθρωποι, μαζεύουν την γνώση και καλούνται μετά να την χρησιμοποιήσουν στη δουλειά τους. Εμείς πάμε ένα βήμα μπροστά και φτάνουμε στο χώρο της εργασίας τους. Πώς θα εφαρμοστεί αυτή η γνώση που έχει συσσωρευτεί σε αυτούς τους ανθρώπους. Γιατί ως επιτοπλίστων το θέμα της δυσλεξίας, όπως σας είπα, είναι θέμα της εκπαίδευσης. Αλλά δεν είναι μόνο εκεί. Μετά την εκπαίδευση τι γίνεται? Σταματάει η δυσλεξία? Φυσικά και όχι, και γι' αυτό είμαστε εδώ για να πιάσουμε και αυτό το θέμα. Φυσικά δεν θέλω να πω ότι το θέμα της δυσλεξίας στην εκπαίδευση είναι χαμηλότερης αξίας από ότι το θέμα της δυσλεξίας στη δουλειά. Θέλω να πω ότι το θέμα της δυσλεξίας στην εργασία είναι εξίσου σημαντικό και δεν πρέπει ποτέ να το ξεχνάμε. Δεν είναι μόνο τα πρώτα βήματα, είναι όλα τα βήματα. Σε όλη μας τη ζωή θα πρέπει να το έχουμε στο νου μας και να το προσέχουμε. Γιατί το φαινόμενο είναι ότι ο κόσμος αυτός δεν είναι δυσλεξία friendly. Να το πω με έναν όρο που τώρα μόλις μου βγήκε. Δεν είναι φιλικός προς τους ανθρώπους που έχουν δυσλεξία. Οπότε κάπως πρέπει και εμείς να βάλουμε το λιθαράκι μας, να φέρουμε κάποιες αλλαγές σε αυτόν τον κόσμο. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό που θίγουμε σήμερα αυτό το θέμα και ακόμα πιο σημαντικό που προσεγγίζουμε αυτό το θέμα με επιστήμονες, οι οποίοι προτείνουν καλές πρακτικές, στις οποίες αποδεικνύουμε σήμερα και θα συνεχίσουμε να αναδεικνύουμε, γιατί αποφέρουν πάνω απ' όλα λύσεις και εφαρμογές στον πραγματικό επαγγελματικό χώρο. Και αυτό το εγγυώνται οι εταίροι του έργου Dyslexia at Work, που είναι η Ιταλική Οργάνωση Δυσλεξίας, η Ευρωπαϊκή Οργάνωση Δυσλεξίας, η Γαλλική Ομοσπονδία Δυσλεξίας, ακούγεται πολύ το δυσλεξία για να το εμπεδώσουμε, η Οργάνωση Δυσλεξίας της Ιρλανδίας, της Μάλτας, του Ηνωμένου Βασιλείου και το Πανεπιστήμιο Insubria της Ιταλίας. Θα ήθελα τώρα να δώσω τον λόγο στην πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Οργάνωσης για τη Δυσλεξία, Ρόζι Μπισέτ. The floor is yours. Thank you very much. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Αλέξη, και χαιρόμαστε πάρα πολύ που διοργάνωσες αυτή την εκδήλωση προκειμένου να μοιραστούμε τα αποτελέσματα των εργασιών μας, των εργασιών των 3 τελευταίων ετών, με συνεργασία με πολλούς από τους εταίρους μας, διάφορες οργανώσεις μέλη. Ήταν μια εξαιρετική ευκαιρία για μας πραγματικά να εξετάσουμε την τρέχουσα κατάσταση, ποιες είναι οι πολιτικές, ποια είναι τα θέματα νομοθεσίας στις διάφορες χώρες και ποιος είναι ο αντίκτυπος που έχουν στο χώρο εργασίας και στην ένταξη των ατόμων με δυσλεξία. Επίσης, κάναμε μια έρευνα η οποία μας οδήγησε σε εμπειρίες, έρευνα που αφορά τους εργοδότες,
Επίσης, συλλέξαμε καλές πρακτικές και τέλος οδηγηθήκαμε στην εκπόνηση εγχειριδίων και κατευθυντηρίων γραμμών που είναι όλα διαθέσιμα στην ιστοσελίδα του έργου και ελπίζουμε ότι αυτό θα μας βοηθήσει πραγματικά να ενημερώσουμε περισσότερο για τη δυσλεξία και να εφαρμόσουμε καλές πρακτικές για το πώς μπορούμε να συμπεριλάβουμε και να εντάξουμε κοινωνικά τα άτομα με δυσλεξία αλλά και στον εργασιακό χώρο. Και βεβαίως να χρησιμοποιήσουμε τα ταλέντα και τις δεξιότητες και να τα εμφανίσουμε στο προσκήνιο, τα ταλέντα και τις δεξιότητες των ανθρώπων με δυσλεξία. Συγγνώμη για τα τεχνικά ζητήματα. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε όλοι εδώ και ανυπομονούμε να μοιραστούμε όλες τις πληροφορίες μαζί σας και να συζητήσουμε επικοδομητικά καθώς θα προχωράμε. Ευχαριστώ. Thank you very much. Ευχαριστούμε πολύ τη Ρόζη. Θα ακολουθήσουν τρία βίντεο χαιρετισμοί. Το πρώτο είναι από την πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου μας, την Ρομπέρτα Μέτσολα, την Επίτροπο για την Ισότητα Έλενα Ντάλι και την Αντιπρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου Πίνα Πιτσιέρνο. Ο λόγος για τον οποίο αργήσαμε ήταν αυτά τα βίντεο. Παρακαλώ. Αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί προσκεκλημένοι, καταρχάς θα ήθελα να συγχαρώ την Ευρωπαϊκή Οργάνωση Δυσλεξίας και όλες τις οργανώσεις εταίρους στην Ιρλανδία, το Ηνωμένο Βασίλειο, τη Μάλτα, την Ιταλία και τη Γαλλία που συνεργάστηκαν προκειμένου να αυξήσουν την πρόσβαση στην εργασία για ανθρώπους με δυσλεξία. Στο πλαίσιο αυτό, η δυσλεξία είναι κάτι σημαντικό για το Erasmus Plus και εδώ θα ήθελα πραγματικά να ευχαριστήσω τα μέλη του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, τον κύριο Αλέξη Γεωργούλη συγκεκριμένα που διοργάνωσε αυτή την εκδήλωση για να συζητήσουμε τα αποτελέσματα αυτής της εργασίας και έρευνας. Εγώ πιστεύω ότι η ισότητα ευκαιριών είναι μία από τις ισχυρότερες αξίες στην καρδιά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ταυτόχρονα έχουμε περιστάσεις όπου η πραγματική ισότητα δεν έχει επιτευχθεί ακόμη και υπάρχει δρόμος μπροστά μας. Η δυσλεξία είναι μία από αυτές τις περιπτώσεις γιατί εφιστά την προσοχή μας σε αυτά τα θέματα. Η δυσλεξία είναι η πιο διαδεδομένη μαθησιακή διαταραχή και έχουμε καλή ενημέρωση για τη δυσλεξία, ωστόσο πρέπει στο χώρο εργασίας να αυξηθεί η ενημέρωση για τη δυσλεξία. Γι' αυτό είμαι πολύ υπερήφανη που σας βλέπω σήμερα όλους μαζεμένους για να συζητήσετε την ένταξη της δυσλεξίας στο χώρο εργασίας. Ιδιαιτέρως καθώς τα ευρήματα των έργων δυσλεξίας τονίζουν τα σημαντικά ταλέντα που έχουν τα άτομα με δυσλεξία και πώς μπορούν να συνεισφέρουν στο χώρο εργασίας. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση είμαστε αφιερωμένοι στο σεβασμό των διαφορών ως κάτι θετικό. Γι' αυτό στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έχετε έναν σύμμαχο ο οποίος θα υποστηρίξει τις δουλειές σας για καλύτερη ένταξη στο χώρο εργασίας των δυσλεξικών ατόμων. Σας εύχομαι καλή επιτυχία στη συζήτηση σας σήμερα και πραγματικά θέλω να ευχαριστήσω και τον καθηγητή Φαλτσόν που θα μιλήσει σήμερα ενώπιον σας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Μέτσολα που υπήρξε παρούσα μέσω της τεχνολογίας. Πάμε στο επόμενο βίντεο. Θα χρειαστεί λίγο παραπάνω χρόνος. Πάλι υπάρχει ένα τεχνικό πρόβλημα. Δεν πειράζει. Είναι ζωντανή η εκπομπή, άρα θα αντιμετωπίζουμε πολλά από αυτά τα προβλήματα. Το επόμενο βίντεο που περιμένουμε είναι από την Επίτροπο για την Ισότητα, Έλενα Ντάλι. Θα γεμίσω λίγο το χρόνο να μοιραστώ μαζί σας το γεγονός ότι είμαι και εγώ δυσλεξικός και το γεγονός ότι το έμαθα σε πολύ μεγάλη ηλικία, εννοώντας το έμαθα στο δεύτερο έτος του Πολυτεχνείου. Αυτό σημαίνει ότι πέρασα όλα αυτά τα χρόνια τα πολύ βασικά για την δημιουργία του χαρακτήρα μου, από το νηπιαγωγείο μέχρι και το Λύκειο, μη ξέροντας ότι έχω δυσλεξία. Μέχρι την εποχή που έμαθα την δυσλεξία, μάλλον που πραγματικά κατάλαβα, γιατί όταν το έμαθα απλώς προσπαθούσα να καταλάβω τι συμβαίνει. Μέχρι την εποχή αυτή που ουσιαστικά κατανόησα τι σημαίνει η δυσλεξία, περνούσα ένα εσωτερικό μαρτύριο με την έννοια ότι πάντα ένιωθα ότι δεν είμαι ικανός, είμαι υποδιέστερος, είμαι κάτι που
κάτι που κάποιος το κάνει με προσπάθεια α, εγώ θα μπορούσα να το κάνω με 5α. Δηλαδή 5 φορές να καταβάλω το έργο που χρειαζόταν. Μαθαίνοντας το, μου άλλαξε όλο το παρελθόν, μου άλλαξε η αντίληψη που είχα για τον κόσμο και ουσιαστικά με βοήθησε ακόμα και τόσο αργά, με βοήθησε στο να δω τον κόσμο με διαφορετικά μάτια και να είμαι λίγο πιο μαλακός και με τον εαυτό μου. Γιατί πολλές φορές γινόμουν πολύ σκληρός με τον εαυτό μου. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι για το βίντεο, δεν θα μιλήσω άλλο. The strategy for... Η στρατηγική για τα δικαιώματα των ανθρώπων με αναπηρία λαμβάνει υπόψη το ολόκληρο το φάσμα των αναπηριών. Ξέρουμε ότι κάποιες αναπηρίες είναι ορατές, όπως ισχύει στην περίπτωση των ατόμων με δυσλεξία. Οι προκλήσεις έχουν να κάνουν με την προβασιμότητα εξαιτίας των στερεοτύπων και των προκαταλήψεων. Σε μερικές περιπτώσεις, οι διακρίσεις και αυτού του είδους οι τακτικές και τα ακατάλληλα περιβάλλοντα αποτελούν τα βασικά προσκόμματα. Παραδείγματος χάρη, οι εργαζόμενοι με δυσλεξία μπορεί να είναι κατά αναλογία πολύ πιο περιθωριοποιημένοι εξαιτίας των συνθήκων. Είμαστε απολύτως αφοσιωμένοι στην ανάληψη πρωτοβουλειών προκειμένου να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα της δυσλεξίας και να δώσουμε ίση πρόσβαση στα άτομα με δυσλεξία. Θα κάνουμε έτσι τη διαφορά. Στον τομέα της απασχόλησης, η Κομισιόν προσφάτως παρουσίασε ένα πακέτο για να βελτιώσει τα αποτελέσματα της αγοράς εργασίας για τα άτομα με αναπηρία. Θέλουμε να ενισχύσουμε τις υπηρεσίες δημόσιας απασχόλησης για να μπορούν να ενισχύσουν τις δυνατότητες προσλήψης και να διασφαλίσουν την επαγγελματική ένταξη. Θέλουμε να αυξηθεί το ποσοστό απασχολησιμότητας των ατόμων με αναπηρία και να μειωθεί το κενό που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Οι δράσεις υπό το πακέτο θα συνεισφέρουν επίσης στην επίτευξη των φιλόδοξων στόχων του Ευρωπαϊκού Πυλώνα Κοινωνικών Δικαιωμάτων. Επιπρόσθετα, του χρόνου η Κομισιόν θα προτείνει την Κάρτα Ευρωπαϊκής Αναπηρίας για να υπάρξει αμοιβαία αναγνώριση της κατάστασης αναπηρίας σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα έχουμε την προετοιμασία της πρωτοβουλίας και πρόθεση είναι η νέα κάρτα να εφαρμοστεί τουλάχιστον στους τομείς του πολιτισμού, της ψυχαγωγίας, των μεταφορών και του αθλητισμού. Θέλουμε λοιπόν να επωφεληθούμε από συνέργειες με άλλες ευρωπαϊκές πρωτοβουλίες, όπως είναι η Ευρωπαϊκή Ατζέντα Δεξιοτήτων, το ψηφιακό σχέδιο δράσης και καθώς επίσης και τα εργαλεία χρηματοδότησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο Plus με $99 εκατομμύρια προϋπολογισμό είναι το βασικό εργαλείο για την επένδυση στους ανθρώπους. Διάφορα έργα χρηματοδοτούνται υπό το πρόγραμμα αυτό και ήδη υποστηρίζουν άτομα με αναπηρίες. Στην Σουηδία το έργο προχωρά και βοηθά νέους ανθρώπους με δυσλεξία ή με δυσαριθμισία, οι οποίοι δεν μπορούν να απασχοληθούν, να σπουδάσουν ή να εκπαιδευτούν. Το έργο βοηθά να γίνουν αλλαγές, ενώ ταυτόχρονα υποστηρίζει τους νέους να βρουν δουλειά και να ευαισθητοποιηθούν οι εργοδότες. Βεβαίως, μας ενδιαφέρουν οι ίσες ευκαιρίες για τα άτομα με αναπηρία και πρέπει λοιπόν όλοι να λειτουργήσουμε από κοινού για να δημιουργήσουμε ένα εργασιακό περιβάλλον προσαρμοσμένο στις ανάγκες των ανθρώπων με ορατές και αόρατες αναπηρίες. Πρέπει όλοι οι άνθρωποι να ευημερούν καθώς χρησιμοποιούν στο έπακρο όλα τους τα ταλέντα. Ίσως θα χρειαστούμε τον ίδιο χρόνο για να πάμε στο επόμενο βίντεο. Το επόμενο βίντεο είναι, θα το ξαναπώ, από την Αντιπρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, Πίνα Πιτσιέρνο. Έχει αναλάβει ένας άλλος χρήστης. Buon pomeriggio a tutti e a tutti, io vi ringrazio davvero molto per il vostro invito ed è un piacere essere con voi, seppur a distanza per questo. Καλώς ορίσατε. Είναι μεγάλη μας χαρά που είμαι σήμερα κοντά σας, έστω και εξ αποστάσεως. Δεν είμαι με φυσική παρουσία μεν. Η σημερινή εκδήλωση τονίζει την αξία μιας πιο ενταξιακής κοινωνίας προκειμένου να επιτύχουμε μια πιο ισότιμη κοινωνία. Δυστυχώς δεν μπορώ να βρίσκομαι κοντά σας σήμερα, όμως θέλω να σας στείλω ένα θερμό καλωσόρισμα και καταρχάς να σας πω ότι πιστεύω πως
όλοι οι πολίτες έχουν δικαίωμα να επωφελούνται από την ισότητα και η Ευρωπαϊκή Χάρτα Ισότητας ορίζει σημαντικά πράγματα, όπως είναι αυτό της κοινωνικής ένταξης που αποτελεί και τη βάση της δικής μας ένωσης. Γι' αυτό είναι σημαντικό να καταπολεμήσουμε οποιαδήποτε μορφή διάκρισης και να μπορούν όλοι να επωφελούνται από μια ενταξιακή εκπαίδευση και ενταξιακά συστήματα και να μπορούν στη συνέχεια να εργάζονται σύμφωνα με τα κατάλληλα πρότυπα. Ο κάθε πολίτης έχει δικαίωμα να ζει σύμφωνα με τις δυνατότητές του, χρησιμοποιώντας τες στο έπακρο. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο βρίσκεται στην πρώτη γραμμή προκειμένου να διευκολύνει την ένταξη των ανθρώπων με αναπηρίες. Αυτό σημαίνει επίσης ότι θα πρέπει όλοι οι άνθρωποι να επωφελούνται από προγράμματα και από χώρους εργασίας που θα είναι ενταξιακοί. Η κοινωνία μας βασίζεται σε ενταξιακές πολιτικές τόσο στην αγορά εργασίας όσο και στα κοινωνικά θέματα. Πρέπει να συμπεριλαμβάνονται παντού όλοι οι πολίτες, να είναι όλοι ενταγμένοι και να συμπεριλαμβάνονται όλα τα πρότυπα τα οποία ακριβώς τηρούν αυτές τις δυνατότητες ένταξης. Και άνθρωποι με αναπηρία δεν μένουν εκτός. Πρέπει λοιπόν να εκμεταλλευόμαστε όλες τις δυνατότητες όλων των πολιτών. Γι' αυτό πρέπει να τονίσουμε τη σημασία των ευρωπαϊκών έργων, έργα τα οποία θέλουν να εξαλείψουν τις διαφορές μεταξύ των κρατών μελών. Διότι η πλήρης ένταξη, ενσωμάτωση αποτελεί μια βασική προτεραιότητα που οδηγεί στην ίση μεταχείριση όλων των Ευρωπαίων πολιτών, προκειμένου να μπορέσουμε να εδραιώσουμε αυτή την ικανότητα και αυτή την τακτική στην αγορά εργασίας. Συνεπώς, η δυσλεξία στο χώρο εργασίας και άλλα παρόμοια έργα είναι μείζωνος σημασίας προκειμένου να βελτιώσουμε το εργασιακό μας περιβάλλον. Συγχαρητήρια λοιπόν για τα αποτελέσματα του έργου, για τα αποτελέσματα των εργασιών, για τις κατευθυντήριες γραμμές, για την προσπάθεια για μεγαλύτερη ένταξη στην αγορά εργασίας. Αυτό αποτελεί τη βάση για την εναρμόνιση και των εθνικών προσπαθειών. Μια πιο ενταξιακή Ευρωπαϊκή Ένωση σημαίνει, μεταξύ άλλων, ίση μεταχείριση για όλους τους πολίτες. Πρόκειται και για έναν από τους κύριους στόχους μας στον τομέα της καταπολέμησης της δυσλεξίας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το βήμα που μου δώσατε και σας εύχομαι μια επικοδομητική ημερίδα. Ευχαριστούμε πολύ τις προλαλήσασες που μέσω του μηνύματος αυτού, μέσω των βίντεο αυτών, μας βοηθάνε στο να έχουμε, νομίζω, μια πιο πετυχημένη εκδήλωση για την δυσλεξία στην εργασία. Τώρα θα ήθελα να δώσω το λόγο στην Γενική Διευθύντρια Εκπαίδευσης Νεολαίας, Αθλητισμού και Πολιτισμού, την κυρία Θέμης Χριστοφίδου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Ο λόγος είναι δικός σας. Εγώ ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Διαπιστώνω ότι θα μπορούσαν να είμαστε συμφοιτητές με τον κύριο Γεωργούλη στο Πολυτεχνείο, μόνο που εγώ πήγα καμιά 200 χρόνια πιο νωρίς. Ατύχησα. Honorable Member of the European Parliament, Alex Georgoulis. Αγαπητή Διευθύντρια της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη Δυσλεξία, αγαπητοί εκπρόσωποι του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, κυρίες και κύριοι, είναι πραγματική μου χαρά που βρίσκομαι σήμερα κοντά σας προκειμένου να συζητήσουμε αυτό το πολύ σημαντικό θέμα της δυσλεξίας και να δούμε πώς μπορούμε να εξασφαλίσουμε ότι δεν αποτελεί εμπόδιο για κανέναν καθώς μαθαίνει και εξελίσσεται. Με περίπου 10% του πληθυσμού που πάσχει από δυσλεξία, η δυσλεξία είναι η πιο συχνή μαθησιακή διαταραχή που γνωρίζουμε. Ενώ πολλές χώρες έχουν αυξημένη αναγνώριση του προβλήματος, κυρίως στα σχολεία, σίγουρα μπορούν να γίνουν πολλά σε άλλους τομείς της κοινωνίας, συμπεριλαμβανομένων των χώρων εργασίας. Έτσι λοιπόν είμαι ιδιαίτερος υπερήφανη που το Erasmus+, το πρόγραμμα το οποίο γνωρίζετε όλοι υποθέτω, είναι ένα πρόγραμμα το οποίο ασχολείται με το σήμερα και πίσω από το σχέδιο We're Learning Today. Έχουμε λοιπόν
καταφέρει να αρθούν πολλά προσκόμματα, να καταρρεύσουν εμπόδια, να υποστηρίξουμε την ένταξη και την διαφορετικότητα. Αυτά αποτελούν βασικούς στόχους του Erasmus+, έτσι κι αλλιώς. Το πρόγραμμα επιτυγχάνει τους στόχους αυτούς προωθώντας την κινητικότητα για όλους, αλλά και συνδέοντας οργανώσεις και εμπλεκόμενα μέρη μέσα από τη συνεργασία και τα σχέδια συνεργασίας, καθώς και την ανταλλαγή καλών πρακτικών. Εάν αυτό δεν γίνει καλά κατανοητό, το θέμα της δυσλεξίας δηλαδή, μπορεί να αποτελέσει πραγματικό περιορισμό σε κάποιους από τους πολύ βασικούς τρόπους συμμετοχής στην κοινωνία. Βασικά, 1 στους 5 15χρονους Ευρωπαίους έχει πρόβλημα στην ανάγνωση και πολύ φοβάμαι ότι η έλλειψη υποστήριξης για να βελτιωθεί η ικανότητα ανάγνωσης δημιουργεί ένα θέμα. Οπότε δουλεύουμε προκειμένου να υποστηρίξουμε τα κράτη-μέλη για να έχουμε πιο υψηλά επίπεδα εκπαίδευσης και κατάρτισης για όλους τους μαθητευόμενους. Η πρόσφατη πρωτοβουλία μας είχε να κάνει με τα μονοπάτια Pathways to School Success, για την επιτυχία δηλαδή στο σχολείο. Πρόκειται για μια πρωτοβουλία για την ευρωπαϊκή εκπαίδευση που θέλει να ενισχύσει την ενταξιακή διάσταση, να μειώσει τις χαμηλές επιδόσεις στις βασικές δεξιότητες. Pathways to School Success. Αυτό προτείνει ένα νέο πλαίσιο για δράση, προσφέρει κατευθυντήριες γραμμές στα κράτη-μέλη όταν εκπονούν στρατηγικές για την σχολική επιτυχία. Συγκεκριμένα όσον αφορά τη δυσλεξία, η γνωμοδότηση θέλει να αντιμετωπίσει τις ατομικές ανάγκες μέσα από την βασική εκπαίδευση, θέλει να προσφέρει έγκαιρη υποστήριξη, ενταξιακή υποστήριξη σε όλους οι οποίοι έχουν χαμηλότερες επιδόσεις στις βασικές δεξιότητες, βασικά αντικείμενα. Αυτό μπορεί να είναι απόλυτα χρήσιμο για όλους όσοι πάσχουν από δυσλεξία ή δυσγραφία. Θέλουμε, ας πούμε, να ενισχύσουμε την εκπαίδευση και την κατάρτιση των εκπαιδευτικών, ώστε όταν βρίσκονται αντιμέτωποι με τέτοιες προκλήσεις να έχουν στη διάθεσή τους τη γνώση και τα εργαλεία για να αντιμετωπίσουν τις ανάγκες των μαθητευομένων και μαθητών με δυσκολίες. Επίσης, αναγνωρίζεται η σημασία της ευημερίας των μαθητών για να υπάρχει επιτυχία στο σχολείο. Στην περίπτωση των νευροδιαφορετικών παιδιών πρέπει να ληφθεί υπόψη και η ψυχολογική πρόκληση και όχι μόνο η ακαδημαϊκή δυσκολία. Οπότε χρειάζεται τα παιδιά να αισθανθούν θετικά για τον εαυτό τους και για τη διαδικασία εκμάθησης, έτσι ώστε να μπορούν να δουλέψουν προς την επιτυχία και όχι να εστιάζονται στις αποτυχίες τους. Φυσικά, η πολιτική δουλειά μας υποστηρίζεται από την γνώση και την εμπειρία των προγραμμάτων που χρηματοδοτούμε. Το έργο dyslexiaatwork.eu εστιάζεται πολύ σωστά στη γνώση και τις δεξιότητες των βασικών επαγγελματιών. Αυτό είναι μείζωνος σημασίας. Δημιουργείται μια σειρά καλών πρακτικών, μεθοδολογιών και εργαλείων για τους εργοδότες και για αυτούς που προσλαμβάνουν και έτσι τους επιτρέπει να αξιολογούν καλύτερα τις ανάγκες και την ικανότητα των δυσλεξικών υποψηφίων. Και είναι εύκολο να δούμε τις συνέργειες μεταξύ των δρόμων προς την σχολική επιτυχία και ενός έργου όπως είναι αυτό. Είμαι μάλιστα πολύ υπερήφανη για τα αποτελέσματα του Erasmus+, πόσοι άνθρωποι κατάφεραν να οδηγήσουν σε άλλες πρωτοβουλίες τόσο σε ευρωπαϊκό όσο και σε εθνικό επίπεδο. Οπότε έρχομαι στο τελευταίο σημείο της παρέμβασής μου, διάχυση, διασπορά. Είναι πολύ σημαντικό το dyslexiaatwork.eu και παρόμοια έργα να γίνουν γνωστό στο δυνατόν περισσότερο σε όλους τους ενδιαφερόμενους που αναζητούν εμπνευστικές πρακτικές και συνεργασίες. Εδώ φυσικά έχουμε ομάδες εργασίας οι οποίες παίρνουν πολύ σημαντικό ρόλο. Παραδείγματος χάρη, μόλις τον προηγούμενο μήνα στην ομάδα εργασίας για την ισότητα και αξίες στην κατάρτιση και την εκπαίδευση παρουσιάστηκε το θέμα της δυσλεξίας και στις συνδεδεμένες χώρες και στις οργανώσεις των ενδιαφερομένων. Το MOOC, το οποίο αναπτύχθηκε στο πλαίσιο του Erasmus+, αυτό το έργο, ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία κατάρτισης και για γονείς και για μαθητές, οι οποίοι μπόρεσαν να ανταλλάξουν εμπειρίες ώστε να αντιμετωπίσουν καλύτερα τις μαθησιακές δυσκολίες και ακούστηκαν πολλές ιδέες που μπορούν να εφαρμοστούν και αλλού. Τέλος, η επικοινωνία
πολλαπλασιάζει τους καρπούς των εργασιών μας και της δικής σας δουλειάς. Γι' αυτό λοιπόν συνεργαζόμαστε στενά με την Ευρωπαϊκή Υπηρεσία για Ειδικές Ανάγκες και Ενταξιακή Εκπαίδευση και συνεργαζόμαστε και με τους εθνικούς φορείς Erasmus+. Το κάθε κράτος μέλος διαθέτει μια τέτοια οργάνωση για να υπάρχει και ατομική πρόσβαση. Βασικά ζητούμε από όλες τις υπηρεσίες να αναπτύξουν σχέδια δράσης για την ένταξη. Παρ' όλα αυτά δεν θα μπορούσαμε να δουλέψουμε σωστά χωρίς την βοήθεια της εκπαιδευτικής κοινότητας, όπως και εσείς μας προσφέρετε πολλή βοήθεια. Και τέτοιες εκδηλώσεις όπως η σημερινή και έργα όπως είναι το dyslexiatwork.eu, όλα αυτά είναι πολύ χρήσιμα και είμαστε πολύ ευγνώμονες. Μας εύχομαι μια πολύ επικοδομητική συζήτηση σήμερα. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε, κυρία Χριστοφίδου, για αυτή την πολύτιμη συμβολή σας σήμερα. Ξέρουμε ότι έχετε πολλές δεσμεύσεις, ότι ο χρόνος σας είναι περιορισμένος, οπότε και εμείς θα σας αποδεσμεύσουμε. Όποτε θέλετε μπορείτε να αποχωρήσετε από το πάνελ. Και πάλι σας ευχαριστούμε πολύ και ό,τι καινούργιο στοιχείο προκύψει σε αυτή την εκδήλωση, να είστε σίγουροι ότι θα σας ενημερώσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα τώρα να δώσω τον λόγο στην κυρία Ρώση Μπισέτ, που όπως είπαμε είναι πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Οργάνωσης Λεξίας, για σας, που συνδιοργανώνουμε αυτή την υπέροχη κατ' εμέ και πολύ σημαντική εκδήλωση. Thank you, Alexis, and thank you to, in particular, for the. Ευχαριστούμε, Αλέξη. Και πραγματικά θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τα εντυπωσιακά μηνύματα που ακούσαμε από την ηγεσία εδώ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πράγματι, όπως το ακούσαμε, τα προγράμματα Horizon είναι πάρα πολύ σημαντικά για την οργάνωση, Ευρωπαϊκή Οργάνωση για τη Δυσλεξία. Συνεργαζόμαστε, ανταλλάσσουμε πρακτικές, πληροφορίες. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα, τι θα κάνω, θα ζητήσω την Ruth. Η Ruth θα μας παρουσιάσει τα αποτελέσματα της πρώτης φάσης του σχεδίου μας, που ουσιαστικά ήταν μια συγκριτική ανάλυση σε σχέση με τις πρακτικές, με τις νομοθεσίες, νομικά πλαίσια που υπάρχουν στις χώρες που συμμετείχαν στο σχέδιο, δηλαδή Ιταλία, Γαλλία, Ιρλανδία, το Ηνωμένο Βασίλειο και Μάλτα. Με το πάνελ στους επιστήμονες να μας δώσουν τα στοιχεία τους και επανερχόμαστε. Do you want to stay? That's if it's easier. Yeah. No, you can. Ναι, αλλά μπορείς να βλέπεις και την παρουσίαση σου εδώ, αν κάθεσαι. Λοιπόν, όπως το είπε η Ρόζη, η πρώτη φάση συνίστατο στο να αξιολογήσουμε τα νομικά πλαίσια, τις πολιτικές που υπάρχουν όσον αφορά την δυσλεξία και σε συνάρτηση με την απασχόληση στις 5 χώρες του προγράμματος. Στην πρώτη φάση, λοιπόν, εκεί εξετάσαμε διάφορα πεδία, διάφορες πολιτικές σε σχέση πάντοτε της δυσλεξίας και ξεκινώντας με τον ορισμό της δυσλεξίας, όπως θα το δούμε, όλες οι 5 χώρες έχουν και από ένα διαφορετικό ορισμό και αυτό έχει επιπτώσει και στο νομοθετικό πλαίσιο. Φυσικά οι δυσλεκτικοί μπορούν να έχουν δυσκολίες όσον αφορά την εκπαίδευση, όσον αφορά την απασχόλησή τους και με ό,τι αυτό συνεπάγεται, γιατί και αυτό είναι σημαντικό όσον αφορά τον τρόπο που λογίζεται η μαθησιακή από τη δυσκολία. Εδώ βλέπετε τις 5 χώρες δεν υιοθετούν τον ίδιο ορισμό της δυσλεξίας. Ενδεχομένως υπάρχουν κάποια σημεία που συγκλίνουν, αλλά και σημεία που αποκλίνουν όσον αφορά
και τις επιπτώσεις και τον ορισμό και την φύση της δυσλεξίας, κατά πόσον είναι μια ασθένεια, κατά πόσον είναι απλά μια μαθησιακή δυσκολία. Και αυτό είναι σημαντικό, γιατί αυτό επηρεάζει τον τρόπο με τον οποίο ο νομοθέτης θα καθορίσει ένα συγκεκριμένο πλαίσιο αντιμετώπιση της δυσλεξίας. Τώρα για να δούμε την διαδικασία, την νομοθετική διαδικασία. Είπαμε ότι υπάρχουν αρκετές διαφορές μεταξύ των 5 χωρών που συμμετείχαν στο πρόγραμμα, λόγω ιστορικών παραδόσεων κτλ. Αλλά όλες αυτές οι χώρες προβαίνουν σε μια δημόσια διαβούλευση, συγκεντρώνουν προτάσεις από διάφορους εμπλεκόμενους φορείς, από ΜΚΟs, από τους πολίτες και τα λοιπά. Δηλαδή υπάρχει αυτή η διαβούλευση και όπως καταλαβαίνετε εδώ υπάρχει μια εστίαση πάνω σε συγκεκριμένα ζητήματα. Το γεγονός δηλαδή ότι συγκροτούνται επιτροπές για άτομα με αναπηρία ή οργανώσεις για δυσλεκτικούς. Τώρα, η νομοθεσία σε σχέση με τη δυσλεξία και κυρίως με την απασχόληση, και εδώ οι 5 χώρες που συμμετέχουν στο πρόγραμμα δεν έχουν την ίδια νομοθεσία. Αν πάρουμε τη Μάλτα, την Ιρλανδία και την Γαλλία, η νομοθεσία σε σχέση ευρύτερα με την αναπηρία, λοιπόν, συμπεριλαμβάνουν την δυσλεξία, χωρίς όμως να υπάρχει μια ρητή αναφορά στην δυσλεξία. Στην Γαλλία και στην Μάλτα δεν υπάρχει νομοθεσία που επιβάλλει στις επιχειρήσεις να προσλαμβάνουν άτομα με δυσλεξία. Στην Μάλτα υπάρχει μια νομοθεσία, τουλάχιστον για επιχειρήσεις που απασχολούν 20 άτομα, τουλάχιστον απασχολούν 2 άτομα με αναπηρία. Στο Ηνωμένο Βασίλειο υπάρχει αναγνώριση της δυσλεξίας μέσα από την νομοθεσία για την ισότητα. Τώρα, να δούμε τι γίνεται όσον αφορά τον διαχωρισμό δυσλεξίας και νομοθεσία που είναι ενθαρρυντική και προωθεί την ισότητα και την προστασία κατά κάθε είδους διάκριση. Λοιπόν, στη Μάλτα, με εξαίρεση την νομοθεσία του 19 και ο νόμος για την απασχόληση και τις εργασιακές σχέσεις, υπάρχουν πολιτικές στα σχολεία και επίσης υπάρχουν μια δέσμη από νομοθεσίες προς αυτό το σκοπό, αλλά χωρίς καμία από αυτές τις νομοθεσίες να αναφέρονται στην δυσλεξία. Στην Ιρλανδία υπάρχει και νομοθεσία και νόμος για σε σχέση με την εκπαίδευση και θέτει το θέμα των ατόμων με ειδικές μαθησιακές δυσκολίες. Στο Ηνωμένο Βασίλειο η απασχόληση και η εκπαίδευση καλύπτονται από τον νόμο περί ισότητας. Στην Ιρλανδία, στο Ηνωμένο Βασίλειο υπάρχει ο νόμος που καλύπτει και την δυσλεξία και τα ίσια δικαιώματα των παιδιών και των υπόλοιπων πολιτών. Τώρα, στην Γαλλία, σε σχέση με την εκπαίδευση και την απασχόληση, εκεί ο νόμος στηρίζεται στην αρχή της μη διάκρισης και των εύλογων προσαρμογών. Τώρα, όσον αφορά τις δηλώσεις και τι ακριβώς γίνεται στον ιδιωτικό και στον δημόσιο τομέα και ποιες είναι οι προσαρμογές που προβλέπονται στον ιδιωτικό τομέα τόσο και στον δημόσιο τομέα. Στην Ιρλανδία και στο Ηνωμένο Βασίλειο προβλέπονται εύλογες προσαρμογές για τα άτομα που πάσχουν από δυσλεξία ή από άλλη μορφή αναπηρία, από τη δηλαδή νομική υποχρέωση. Στο Ηνωμένο Βασίλειο υπάρχει ο νόμος για την ισότητα. Εκεί οι εργοδότες οφείλουν να προβούν σε αυτές τις εύλογες προσαρμογές. Το ίδιο στην Ιρλανδία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να προβλέπονται εύλογες προσαρμογές για τους ανθρώπους που πάσχουν από δυσλεξία. Υπάρχουν διαφοροποιημένες διαδικασίες πρόσληψης σε συνάρτηση με τις ισχύουσες νομοθεσίες. Στην Μάλτα και στην Γαλλία
η νομοθεσία έχει τεθεί σε ισχύ, στηρίζεται στην αρχή της ισότητας των ευκαιριών, αλλά είναι τέλος πάντων πιο εύκολο για ένα άτομο με αναπηρία να βρει δουλειά στο δημόσιο τομέα. Στην Γαλλία, και εκεί υπάρχει αυτή η αρχή των εύλογων προσαρμογών, π.χ. στο πλαίσιο των εξετάσεων, των διαγωνισμών, και στην Ιταλία υπάρχει επίσης μια νομοθεσία που προστατεύει την έβρεση εργασίας, χωρίς όμως να υπάρχουν πληροφορίες για τις εύλογες προσαρμογές, τόσο στον ιδιωτικό όσο και στον δημόσιο τομέα. Τώρα, τα στατιστικά σε σχέση με την δυσλεξία στον χώρο εργασίας, φαίνεται ότι μόνο το Ηνωμένο Βασίλειο διαθέτει αξιόπιστα στοιχεία όσον αφορά τον αριθμό των ατόμων που πάσχουν από δυσλεξία στην αγορά εργασίας. Κάποιες άλλες χώρες αναφέρουν κάποια δεδομένα, αλλά γενικά αναφέρουν σε άτομα με αναπηρία. Στο Ηνωμένο Βασίλειο, λοιπόν, διαθέτουμε στοιχεία για την δυσλεξία. Παραδείγματος χάρη, υπάρχει ένα προφίλ για νευροαποκλεινούντες. Στην Ιρλανδία δεν υπάρχουν συγκεκριμένα στοιχεία για τη δυσλεξία και στην Γαλλία η πρόσβαση σε γιατρικά δεδομένα δεν επιτρέπεται, αλλά παρά τα αυτά υπάρχουν στατιστικά εθνικά στοιχεία που αναφέρουν ότι 7% των ενήλικων είναι αναλφάβητο. Στην Ιταλία το ίδιο, αλλά υπάρχει μια κατεκτήμηση 3 έως 5% για τα παιδιά σε σχολική ηλικία. Στην Μάλτα το ίδιο πρόβλημα υπάρχει, αλλά έχουμε παρατηρήσει ότι αφότου ετέθησε σε ισχύ αυτή η νομοθεσία, δηλαδή εκεί που για τις επιχειρήσεις που απασχολούν πάνω από 20 άτομα τουλάχιστον να προσλαμβάνονται 2 άτομα με αναπηρία. Λοιπόν, αφού έχει τεθεί σε ισχύ αυτή η νομοθεσία, παρατηρούμε ότι αυξάνεται η απασχόληση των ατόμων με ειδικές ανάγκες ή με αναπηρία, αν δεν υπάρχουν συγκεκριμένα στοιχεία για τα άτομα που πάσχουν από δυσλεξία. Τώρα, όσον αφορά το επίπεδο της διατήρησης και της πρόσληψης, παρατηρούμε ότι δεν υπάρχουν συγκεκριμένες διαδικασίες είτε στον ιδιωτικό είτε στο δημόσιο τομέα για τις εύλογες προσαρμογές που θα βοηθήσουν την πρόσληψη και την διατήρηση στην απασχόληση. Είναι δηλαδή, μπορούμε να πούμε, μια γενική έτσι προσέγγιση. Τώρα, η νομική πρόσβαση σε αυτές τις εύλογες προσαρμογές, τόσο για τους δημόσιους και ιδιώτες εργοδότες, μόνο η Γαλλία προσφέρει και καλύπτει μάλλον με νομικές ρυθμίσεις το θέμα των εύλογων προσαρμογών, και επίσης και υπάρχει και δυνατότητα για χρηματοδότηση ειδικά με εξειδικευμένες υποστηρικτικές υπηρεσίες. Τώρα, αυτές οι νομικές ρυθμίσεις για την πρόσβαση, αν θέλετε, στα συστήματα, εθνικά συστήματα όσον αφορά την επικύρωση των τίτλων σπουδών, εδώ μπορούμε να πούμε ότι όλες οι χώρες παρήχαν πρόσβαση σε εύλογες προσαρμογές, ειδικά όταν διεξάγονται εξετάσεις, διαγωνίσματα και η διαβίου μάθηση. Όλες οι χώρες που συμμετείχαν στο σχέδιο διαθέτουν νομοθεσίες στρατηγικές που υποστηρίζουν τις προκλήσεις που απορρέουν από την διαβίου μάθηση. Στην Ιρλανδία υπάρχει μια συγκεκριμένη στρατηγική για τη διαβίου μάθηση, το ίδιο ισχύει και στην Μάλτα. Τώρα, στην Γαλλία υπάρχουν μια δέσμη από νόμους που καλύπτουν όλες αυτές τις πτυχές, την επαγγελματική κατάρτιση, την διαβίου μάθηση, και εδώ προβλέπονται και επιτρέπονται εύλογες προσαρμογές. Και σύμφωνα με την νομοθεσία υπάρχει τέτοια δυνατότητα για προσαρμογή, η παροχή αυτών των εύλογων προσαρμογών τόσο στα παιδιά όσο και στους ενήλικες. Τώρα, για την άδεια οδήγησης, όλες οι χώρες προβλέπουν και παρέχουν δυνατότητα στους
στα άτομα με δυσλεξία να διασφαλίσουν εύλογες προσαρμογές κατά τη διάρκεια του τεστ. Δεν έχουμε, θα έλεγα, πολλές, μάλλον μία δικαστική υπόθεση καταγράφεται στην Ιταλία, κάποιες υποθέσεις στο Ηνωμένο Βασίλειο και στην Ιρλανδία. Μετά τα εθνικά συμβούλια και επιμέρους επιτροπές με σκοπό να βοηθήσουν τους ανθρώπους με δυσλεξία, διαπιστώνουμε ότι υπάρχουν οργανώσεις, διευθύνσεις, ομοσπονδίες που εκπροσωπούν τους πολίτες με δυσλεξία. Στη Γαλλία έχουμε Εθνικό Συμβούλιο και επίσης στην Γαλλία λειτουργεί και ο θεσμός του Συνήγορου του Πολίτη για τους ανθρώπους με δυσλεξία. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Ρούθ, η οποία μας παρουσίασε μια πολύ καλή επισκόπηση της συγκρίσιμης νομοθεσίας. Να σας πω απλώς ότι όλες οι λεπτομέρειες και όλες οι εκθέσεις είναι διαθέσιμες στην ιστοσελίδα του έργου, που είναι dyslexiaprojects.eu. Αν θέλετε δηλαδή όλες τις λεπτομέρειες, παρακαλώ μπορείτε να πάτε στην ιστοσελίδα που ανέφερα. Αργότερα, ως μέρος του πάνελ, θα έχουμε και εκπροσώπους από την κάθε μία από τις 3 φάσεις, οπότε αν έχουμε ερωτήσεις θα τις ακούσουμε τότε. Λοιπόν, τώρα περνάμε στα αποτελέσματα της φάσης 2 και θα δώσω το λόγο στον Κριστιάνο Τέρμινε, ο οποίος θα μας εξηγήσει τα αποτελέσματα της έρευνας που έγιναν στις χώρες. Πάνω από 100 συνεντεύξεις έλαβαν χώρα με εργοδότες σε ολόκληρη τη χώρα. Αυτό είναι μέρος του έργου και ήταν ένας πολύ σπουδαίος τρόπος για να δούμε ποια είναι η ιδέα που έχουμε και ποια είναι η ενημέρωση σχετικά με τη δυσλεξία στο χώρο εργασίας. Ταυτόχρονα όμως να δούμε και ποιες είναι οι προκλήσεις που γνωρίζουν οι εργοδότες και κάποια παραδείγματα καλών πρακτικών που ενδεχομένως μπορούν να μοιραστούν και τα οποία μπορούν να βοηθήσουν και για να τα διαδώσουμε μαζί με τα υπόλοιπα. Κριστιάνο, λοιπόν, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, Ρόζι. Χαίρετε, κυρίες και κύριοι. Μιλώ εκ μέρους όλης της ομάδας εργασίας που διαχειρίστηκε το έργο. Ο βασικός στόχος του έργου είναι η διευκόλυνση να αξιολογήσουμε την απασχολησιμότητα των ανθρώπων με δυσλεξία και κυρίως να βελτιώσουμε τις δεξιότητες και τα ταλέντα των υπεύθυνων σε ανθρώπινο δυναμικό, προκειμένου να εντάξουν και τους ανθρώπους με δυσλεξία στο χώρο εργασίας. Με μερικά λόγια θα σας δείξω κάποια από τα αποτελέσματα του σχεδίου. Μιλάμε για κάποιες διαταραχές οι οποίες χαρακτηρίζονται από προβλήματα στην αρρύθμιση, ανάγνωση και γραφή. Υπάρχουν κάποια θετικά στοιχεία και δεδομένα τα οποία μας δείχνουν ότι οι άνθρωποι με τέτοιου είδους δυσκολίες έχουν πάρα πολλά ταλέντα, όμως συχνά πέφτουν θύμα διακρίσεων και οι μεθοδολογίες μπορεί να οδηγήσουν σε μη κατάλληλα μέτρα όσον αφορά την αξιολόγηση των ανθρώπων και των δυνατοτήτων που έχουν αυτοί οι άνθρωποι. Έτσι λοιπόν αναπτύξαμε μία δομημένη συνέντευξη σε 106 ανθρώπους, σε συμμετέχουσες βασικά εταιρείες στις διάφορες χώρες, 77 εταιρείες και 31 υπηρεσίες συγκεκριμένα. Χρησιμοποιήσαμε δειγματοληψία και συμπεριλάβαμε όλους όσοι ανταποκρίθηκαν. Ο στόχος είναι να ρίξουμε φως και να δούμε τις καλές πρακτικές όσον αφορά τη δυσλεξία και άλλες διαταραχές, ώστε να ξέρουν όλοι όσοι εργάζονται στις εταιρείες και στις υπηρεσίες περί τίνος πρόκειται στις 5 συμμετέχουσες χώρες. Αναπτύξαμε λοιπόν 2 εκδοχές, μία για εταιρείες και η άλλη για υπηρεσίες, και οι ερευνητές στην κάθε συμμετέχουσα χώρα πραγματοποίησαν τηλεφωνικές συνεντεύξεις βάζοντας τις απαντήσεις κατευθείαν σε μία πλατφόρμα που χρησιμοποιήθηκε συγκεκριμένα για την έρευνα αυτή. Μπορείτε να δείτε τη διαφάνεια. Κάποια παραδείγματα ποσοτικών ερωτήσεων διατίθενται στην συνέντευξη.
Στη διαφάνεια αυτή μπορείτε να δείτε λιγάκι και τις ποιοτικές ανοιχτές ερωτήσεις, όπως ας πούμε αν η κυβέρνηση μπορούσε να αλλάξει ένα πράγμα για να διευκολύνει την απασχόληση κάποιου με δυσλεξία, ποιο θα ήταν αυτό. Άρα η ανάλυση δεδομένων πραγματοποιήθηκε χρησιμοποιώντας και ποσοτικά και ποιοτικά στοιχεία και προσέγγιση. Η διαφάνεια δείχνει και τη διανομή των συνεισφορών από τις διάφορες χώρες. Συνολικός αριθμός εταιριών που συμμετείχαν είναι 75. Ο στόχος είναι να διαδοθούν τα αποτελέσματα αυτά στις χώρες και πρέπει και ο αριθμός των συμμετεχόντων να αυξηθεί, λαμβάνοντας υπόψη βεβαίως τον πληθυσμό της κάθε χώρας, και αυτές οι διανομές θα πρέπει να αντικατοπτρίζουν την πραγματικότητα. Όσον αφορά τις καλές πρακτικές, το πρώτο αφορά την ευκαιρία των υποψηφίων προκειμένου να δηλωθεί η παρουσία μιας διαφορετικότητας στο νευρικό σύστημα, μιας αναπηρίας ή μιας κατάστασης η οποία απαιτεί επιπλέον υποστήριξη. Βλέπουμε διαφορές λοιπόν στην κάθε χώρα. Αντίθετα με την Ιταλία, τη Γαλλία και την Μάλτα, η Ιρλανδία και το Ηνωμένο Βασίλειο υλοποίησαν αυτές τις πρακτικές σε περισσότερες από τις μισές εταιρείες οι οποίες ερωτήθησαν. Οι περισσότερες εταιρείες, περίπου το 80%, δεν κάνουν τίποτα για την προσωπική επιλογή ή τις διαδικασίες, για διαδικασίες δηλαδή που λαμβάνουν υπόψη της την πιθανή παρουσία υποψηφίων με δυσλεξία. Μία στις 12 ιταλικές εταιρείες, μία στις 20 γαλλικές και 7 από τις αγγλικές εταιρείες είχαν τέτοια μέτρα. Τώρα, όσον αφορά τις διαδικασίες επιλογής και πρόσληψης, το 65% των συνολικών περιπτώσεων συμπεριλαμβάνουν την ανάγνωση και διάφορα άλλα καθήκοντα ή άλλα τεστ και δοκιμασίες. Μόνο η Ιταλία αντιτάχθηκε σε αυτή την τάση. 8 στις 11 εταιρείες δήλωσαν ότι δεν απαιτούν ανάγνωση ή γραφή ή δοκιμασίες με χρόνο για τη διαδικασία επιλογής. Όσον αφορά το είδος υποστήριξης και προσαρμογές που γίνονται στη φάση της επιλογής, μία σειρά διαφορών υπάρχει μεταξύ των χωρών. Και το θέμα είναι ποια είναι τα είδη υποστήριξης και προσαρμογών που υπάρχουν. Μπορείτε να δείτε πολλές διαφορετικές επιλογές. 68% των επιχειρήσεων δήλωσαν ότι προωθούν τις πολιτικές ένταξης με κάποιες διαφορές μεταξύ των χωρών. Τώρα, σε απάντηση στην ερώτηση, πιστεύετε ότι η δυσλεξία μπορεί να αποτελεί εμπόδιο στο χώρο εργασίας? Τα νούμερα έδειξαν τη διανομή για την κάθε χώρα. Οι περισσότερες από τις συνεντεύξεις απάντησαν ναι, η δυσλεξία μπορεί να είναι ένα εμπόδιο στο χώρο εργασίας. Έτσι λοιπόν αναλύσαμε την ποιοτική πτυχή σε αυτή την ερώτηση. Η ίδια ερώτηση προσπαθεί να αποσαφηνίσει και την απάντηση, προσδιορίζοντας γιατί θεωρείται εμπόδιο ή αντιστρόφως γιατί δεν θεωρείται εμπόδιο. Αυτή η ποιοτική ανάλυση λοιπόν των απαντήσεων μας αποκαλύπτει πόσες φορές υπάρχει ένας συγκεκριμένος λόγος που δίνεται. Άρα λοιπόν συλλέξαμε γνώμες, λόγους και απόψεις σχετικά με τις ερωτήσεις της έρευνας. Εδώ βλέπουμε ότι αυτοί οι οποίοι θεωρούν εμπόδιο τη δυσλεξία στον χώρο εργασίας, 44 από τους 75 που απάντησαν, στις 15 περιπτώσεις είπαν ότι αυτό εξαρτάται πάρα πολύ από την έλλειψη ενημέρωσης εξαιτίας της μη δήλωσης της διαταραχής. Αυτοί οι οποίοι δεν θεωρούν τη δυσλεξία εμπόδιο δήλωσαν ότι η δυσλεξία απαιτεί ενημέρωση και κατανόηση του θέματος συγκεκριμένα. Εδώ βλέπουμε τις απαντήσεις που αφορούν την ερώτηση αν η κυβέρνηση μπορούσε να αλλάξει ένα πράγμα, ποιο θα μπορούσε να είναι αυτό. Και μπορείτε εδώ να δείτε 3 απαντήσεις που κυριαρχούν. Η ανάγκη για μεγαλύτερη ενημέρωση επί του θέματος, ανάγκη για συγκεκριμένη κατάρτιση για τις συγκεκριμένες μαθησιακές διαταραχές και επίσης εγγύηση στις εταιρείες για κίνητρα για προσλήψεις.
Εδώ λοιπόν έχουμε τα αποτελέσματα από τις συνεντεύξεις και βλέπουμε τη διανομή της συνεισφοράς των διαφόρων υπηρεσιών που συμμετείχαν, από τις συμμετέχουσες χώρες δηλαδή. Τώρα, όσον αφορά τον τίτλο «Καλές πρακτικές, απαντήσεις στην κατάσταση», αν ζητάτε από τους χρήστες να δηλώσουν, 18 απάντησαν ναι, η πλειοψηφία δηλαδή του δείγματος. Και όσον αφορά τις πιθανές εφαρμογές συγκεκριμένων διαδικασιών για εκείνους που έχουν κάποιες τέτοιες διαταραχές, οι περισσότερες υπηρεσίες δήλωσαν ότι δεν έχουν τέτοιες διαδικασίες δρομολογήσει. Τώρα, στην ενότητα της συνέντευξης που εξέτασε την ενημέρωση όσον αφορά τις συγκεκριμένες μαθησιακές δυσκολίες στις υπηρεσίες, οι ερωτηθέντες απάντησαν αν έχουν λάβει κατάρτιση. Και έχουμε εδώ τις απαντήσεις για την κάθε χώρα. Γενικά, από τις 31 υπηρεσίες, μόνο 8 δήλωσαν ότι είχαν κάποια κατάρτιση, κάποια εκπαίδευση επί του θέματος. Αν θεωρήσουμε τις Ιταλικές υπηρεσίες, οι οποίες εκπροσωπούν τη μεγαλύτερη υποομάδα, 13 στο σύνολο, υπάρχει μια παντελής αποχή, έλλειψη κατάρτισης επί του θέματος. Τώρα, στην ερώτηση, πιστεύετε ότι συγκεκριμένες μαθησιακές διαταραχές όπως είναι η δυσλεξία μπορεί να εμποδίσουν την έβρεση εργασίας? 9 υπηρεσίες θεώρησαν τη δυσλεξία και άλλες διαταραχές ως εμπόδιο για να βρει κάποιος δουλειά. Τέλος, εδώ βλέπουμε τις απαντήσεις που αφορούν όλες τις υπηρεσίες για το ερώτημα αν η κυβέρνηση μπορούσε να αλλάξει κάτι, τι θα ήταν αυτό. Και 4 απαντήσεις προέκυψαν: η ανάγκη για συγκεκριμένη κατάρτιση σχετικά με τη δυσλεξία, η ανάγκη για μεγαλύτερη ενημέρωση επί του θέματος, η βελτίωση της νομοθεσίας συμπεριλαμβάνοντας ενδεχομένως τη δυσλεξία ως ένα κομμάτι μιας προστατευόμενης κατηγορίας, παρόλα αυτά ως ξεχωριστή κατηγορία πρέπει να λαμβάνεται υπόψη, και παροχή λύσεων θα μπορούσαν να συνοψιστούν με περισσότερες πληροφορίες για τη δυσλεξία προκειμένου να υλοποιηθεί μια προτυποποιημένη διαδικασία και προσέγγιση στη φάση πρόσληψης της εταιρείας, προτείνοντας συγκεκριμένες διαδικασίες για τους δυσλεκτικούς εργαζόμενους. Τα αποτελέσματα λοιπόν παρουσίασαν μια εικόνα από την τρέχουσα γνώση και εικόνα για τη δυσλεξία στον χώρο εργασίας σχετικά με τις διάφορες συμμετέχουσες χώρες, με διαφορές βεβαίως μεταξύ των χωρών και με την ανάλυση των πτυχών. Ωστόσο τα αποτελέσματα δείχνουν μια ομογενή τάση. Σε όλες τις χώρες υπάρχει έλλειψη συγκεκριμένων διαδικασιών πρόσληψης που στοχεύουν στους εργαζόμενους, στους υποψήφιους με δυσλεξία. Αυτά τα στοιχεία ευθυγραμμίζονται με τις θεωρήσεις που προέκυψαν από τις συνεντεύξεις που κρίνουν ότι είναι σημαντική η αύξηση της ενημέρωσης και η συγκεκριμένη κατάρτιση, καθώς και η βελτίωση της νομοθεσίας, τα σωστά κίνητρα για τις προσλήψεις και πρακτικές κατευθυντήριες γραμμές. Όλα αυτά είναι απαραίτητα. Όσον αφορά τώρα τις υπηρεσίες, τα αποτελέσματα είναι έλλειψη διαδικασιών συγκεκριμένα για αυτούς που πάσχουν από δυσλεξία, καθώς επίσης και έλλειψη κατάρτισης για το θέμα. Όπως συνέβη και με τις επιχειρήσεις, περισσότερες υπηρεσίες αισθανθήκαν ότι η δυσλεξία αποτελεί πρόσκομα προκειμένου να βρει κάποιος δουλειά. Αναζητώντας τους λόγους, έκριναν οι συνεντεύξεις απαραίτητο ότι πρέπει να αυξηθεί η ενημέρωση, να υπάρξει ευαισθητοποίηση, να βελτιωθεί η νομοθεσία, να υπάρχει συγκεκριμένη κατάρτιση, έτσι ώστε να καλυφθούν όλα τα κενά και να δημιουργηθούν οι σωστές μεθοδολογίες και διαδικασίες για εκείνους οι οποίοι έχουν συγκεκριμένες μαθησιακές διαταραχές. Υπάρχει λοιπόν μια σαφής ανάγκη να διευρυνθούν οι τρέχοντες κανονισμοί, καθώς επίσης και να οριστούν κοινές πρακτικές με στόχο να ευνοηθεί η τοποθέτηση στον χώρο εργασίας και η επαγγελματική επιτυχία εκείνων οι οποίοι υπάρξουν από δυσλεξία. Θα πρέπει λοιπόν να εξαλείψουμε τις διακρίσεις, ενώ η φάση 2 που θα δείτε σε 2
σε 2 λεπτά μας δίνει συστάσεις για καλές πρακτικές, ξεκινώντας από τα αποτελέσματα της έρευνας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Sorry. Thank you, Cristiano, for that presentation. Ευχαριστούμε, Κριστιανό, για αυτή την παρουσίαση. Νομίζω ήταν πραγματικά πολύ ενδιαφέρον να ακούσουμε την προοπτική και από την άποψη του εργοδότη και τα λοιπά. Και φυσικά κάποια από τα αποτελέσματα δεν μας εξέπληξαν. Γνωρίζουμε ότι υπάρχουν αυτά τα προβλήματα, δυσκολίες. Υπάρχουν ακόμα προκλήσεις όσον αφορά π.χ. κανείς να γνωστοποιεί ότι υπάρχει από δυσλεξία στον χώρο εργασίας, που να αποτανθεί, και νομίζω ότι η έρευνα κατέδειξε και καλές πρακτικές, αλλά επίσης και παιδεία που οπωσδήποτε θα πρέπει να τα προσέξουμε και γίνει μια ουσιαστική ακόμα δουλειά. Η Όντρε τώρα θα μας παρουσιάσει, νομίζω, κάποιες πρακτικές, καλές πρακτικές στον χώρο εργασίας. Όλο αυτό το υλικό, σας υπενθυμίζω, είναι διαθέσιμο στην ιστοσελίδα μας και βλέπετε αυτό το εγχειρίδιο όσον αφορά την ενημέρωση, ευαισθητοποίηση όσον αφορά την δυσλεξία και το πώς οι δυσλεκτικοί πραγματικά μπορούν να έχουν μια κανονική επαγγελματική ζωή. Μισό λεπτό, έχουμε ένα πρόβλημα. All of the text. Oh, it's fine. Sorry. Okay. No problem. Thank you. So, Dyslexia. sorry. It was my joke. Ήταν το δικό μου αστείο για σήμερα. Γεια σας, αγαπητοί φίλοι. Θα ήθελα να ευχαριστήσω εδώ τα μέλη του σχεδίου Dyslexia at Work και φυσικά που κάλεσε επίσης και την γαλλική ομάδα, και νομίζω ότι χάρη σε αυτό το σχέδιο Dyslexia at Work, όπως το είπε ο Κριστιανό, πραγματικά εδώ πρόκειται για ένα ευρωπαϊκό σχέδιο. Προβήκαμε σε πολλές συνεντεύξεις και βασιζόμενοι σε αυτά τα δεδομένα διαμορφώσαμε ένα εγχειρίδιο με συμβουλές, με καλές πρακτικές για να διευκολύνουμε την ένταξη και την συμπερίληψη των ατόμων με δυσλεξία στους χώρους εργασίας. Λοιπόν, εδώ είναι αυτό το εγχειρίδιο, το οποίο είναι διαθέσιμο σε 3 γλώσσες, τα γαλλικά, ιταλικά και αγγλικά. Αλλά πριν σας παρουσιάσω αυτό το εγχειρίδιο, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας κάποιες πληροφορίες για να έχετε μια καλύτερη κατανόηση όσον αφορά την κατάσταση που αντιμετωπίζουν οι άνθρωποι, οι ενήλικες κυρίως με δυσλεξία, που έχουν συγκεκριμένες δυσκολίες όσον αφορά την ανάγνωση, την γραφή, την αριθμητική, δυσκολία να διαβάζουν δισύλλαβα, μονοσύλλαβα λέξεις, κάνουν περισσότερα λάθη, ορθογραφικά λάθη, και διαβάζουν με πιο αργό ρυθμό. Και οι διεθνείς αναλύσεις αναδεικνύουν ότι δεν έχουν έλλειμμα ή κάποιες δυσκολίες ή κάποια κενά όσον αφορά την κατανόηση. Αυτό οφείλεται στο πρόβλημα μάλλον αποκωδικοποίησης, και επίσης έχουν μια χαμηλότερη παραγωγή, μιλούν πιο αργά σε σχέση με τους υπόλοιπους ενήλικες. Εδώ βλέπετε έναν ενήλικα με δυσλεξία στα γαλλικά. Printemps, Annie, au bois. Annie du renouveau. Και ουσιαστικά αυτό το μήνυμα αναφέρεται στα ορθογραφικά λάθη που παρατηρούνται σε παιδιά ή σε ενήλικες με δυσλεξία. Είναι ένα παράδειγμα που εδώ
σας παρουσίασα. Λοιπόν, εδώ στην προηγούμενη περίπτωση ήταν μαθήτρια που διαβάζει πολύ αργά το κείμενο και φυσικά και προβαίνει σε κάποια λάθη στην αναγνώση. Και όταν διαβάζει ένα κείμενο με κάποιο νόημα θα έχει δυσκολίες όσον αφορά, ενδεχομένως λιγότερες δυσκολίες εφόσον υπάρχει ένα πλαίσιο, τα συμφραζόμενα. Maybe. Yeah. Un cambriolage a été commis dans le Άλλο παράδειγμα. Carature. Une société fabriquant des Faspiraux et des gastribuseurs. Gary Coin arrive sur Ο Γκάρι Detective φτάνει επί τόπου για την έρευνα και τον βλέπουμε με λευκή μπλούζα να εξέλθει από το εργαστήριο, από το σπίτι. Δεν ακούγεται καλά ο ήχος. Είμαι υπεύθυνος IT. Εγώ είμαι detective και είμαι εδώ για... ναι, παρατηρούμε, δηλαδή διαπιστώνουμε ότι διαβάζει με λιγότερες δυσκολίες, αλλά εν πάση περιπτώσει έχει δυσκολία να διαβάσει με σχετική άνεση. Τώρα, παρατηρούμε δυσκολίες όσον αφορά τη γραφή. Κάποιες διεθνείς δημοσιεύσεις μάλλον αναδεικνύουν ότι υπάρχουν χρησιμοποιούν λιγότερα πολυσύλλαβες λέξεις. Σύμφωνα με πρόσφατες έρευνες, οι Γάλλοι φοιτητές χρησιμοποιούν πολυσύλλαβες λέξεις, αλλά κάνουν πολλά ορθογραφικά λάθη. Διεθνείς έρευνες αναδεικνύουν ότι οι δυσλεκτικοί μπορούν να κάνουν πολλά προβλήματα όσον αφορά τα ορθογραφικά, γιατί έχουν πρόβλημα με την μετατροπή όσον αφορά τα φωνήματα και τα γραφήματα. Επίσης, ο Χόροβιτς και Μπρέσνιτ αναφέρεται σε κάποιο πρόβλημα όσον αφορά το μηχανισμό εντοπισμού λαθών. Επίσης, υπάρχουν και άλλες λεξικές δυσκολίες με σύγχυση όσον αφορά τις λέξεις ή την χρήση ενός ακατάλληλου λεξιλογίου. Και για να ολοκληρώσω, έχουν χαμηλότερη ταχύτητα σε σχέση με ενήλικες που δεν πάσχουν από δυσλεξία. Εδώ κάποια παραδείγματα με μαθητές που κάνουν κλασικό λάθος. Βλέπετε το πώς γράφουν την λέξη Dixen και πώς σωστά θα πρέπει να γράφετε κάτω σε παρένθεση Dizen. Ή το «ene» μισητό, ας πούμε, και κάτω μάλλον με H είναι η σωστή γραφή. Εκ νέου κάποια παραδείγματα με μια πρόταση, εκεί που γράφεται η λέξη «οι υπόλοιποι» χωρίς πληθυντικό και τα λοιπά. Άρα υπάρχουν πολλές μαθησιακές δυσκολίες. Κάτι άλλο σε σχέση με τη διεθνή βιβλιογραφία, σε σχέση με την δυσλεξία, υπάρχει ένα ατυπικό σύστημα συμπεριφοράς και τέλος πάντων μπορεί να είναι αυθόρμητη και πιο εύκολα τέλος πάντων υφίσταται το θέμα της διάσπασης της προσοχής και επίσης επηρεάζονται εύκολα από εξωγενείς παραγόντες όπως είναι ο θόρυβος και έχουν φυσικά δυσκολία να συγκεντρώνονται όταν υπάρχει μονότονη και επαναλαμβανόμενη εργασία. Τώρα, για να ολοκληρώσω με αυτήν την διεθνή βιβλιογραφία, η
έρευνες αναδεικνύουν ότι ο αντίκτυπος της δυσλεξίας αφορά όλες τις πτυχές της ενήλικης ζωής, προσωπική και επαγγελματική. Οι έρευνες επίσης αναδεικνύουν ότι οι εργοδότες μπορούν να έχουν και προκαταλήψεις όσον αφορά τις ικανότητες των ατόμων με δυσλεξία. Άρα έχει ουσιαστικό αντίκτυπο η δυσλεξία στην ενήλικη ζωή και είναι πραγματικά ένα κοινωνικό και ουσιαστικό κοινωνικό θέμα και θέμα δημόσιας υγείας. Και ο Κριστιαν νομίζω μας κάλυψε ως προς το θέμα της δυσλεξίας στην αγορά εργασίας. Τώρα, από την έρευνά μας, ένα από τα εργαλεία που έχει προκύψει είναι η παραγωγή δημιουργία ενός εγχειριδίου που ουσιαστικά δημιουργήθηκε από την δράση έρευνας και προτείνει κάποιες καλές πρακτικές συμβουλές για να διευκολύνουμε την συμπερίληψη, την ενσωμάτωση των ατόμων με δυσλεξία στον χώρο εργασίας και να γίνεται καλύτερη εκτίμηση των δεξιοτήτων τους. Εδώ βλέπετε το περιεχόμενο του εγχειριδίου. Διαμορφώνεται από διάφορες ενότητες. Έχετε ορισμούς, δεξιότητες όσον αφορά τους ανθρώπους με δυσλεξία και το τέλος αφορά κυρίως τις συμβουλές πρακτικές, καλές πρακτικές για το χώρο εργασίας. Το τέταρτη ενότητα παρέχει κάποιο πλαίσιο, κάποια ποσοστά όσον αφορά τα άτομα με με δυσλεξία. Υπάρχει μια εν συντομία παρουσίαση του σχεδίου και μετά δίνουμε έναν ορισμό της δυσλεξίας και υπενθυμίζουμε την προσθέμενη αξία που προσφέρουν οι άνθρωποι με δυσλεξία, δημιουργικότητα, ισχυρές δεξιότητες κτλ. Και μετά υπάρχει ένα κεφάλαιο όσον αφορά την πρόσληψη. Εδώ παρέχουμε κάποια κλειδιά για να διευκολύνουμε επιτυχώς την πρόσληψη ατόμων με δυσλεξία. Παραδείγματος χάρη, επειδή υπάρχουν σταθερές δυσκολίες όσον αφορά την ανάγνωση, μπορούμε να προτείνουμε να προσφύγουμε σε ειδικούς για να διαμορφωθεί το κατάλληλο πλαίσιο για αυτή την εργασία, να διαμορφωθεί δηλαδή ένα ασφαλές περιβάλλον. Οι έρευνες αποδεικνύουν ότι οι ανήλικες με δυσλεξία μπορούν να έχουν μια άτυπη συμπεριφορά ή άτυπη συμπεριφορά προσοχής και επίσης να υπάρχουν οι εύλογες προσαρμογές όσον αφορά τα γραπτά τεστ, γιατί υπάρχουν συγκεκριμένες δυσκολίες στην γραφή, άρα θα πρέπει να επιτρέπεται από τις επιχειρήσεις να επιτρέπουν την χρήση υποστηρικτικής τεχνολογίας, πρόσθετος χρόνος ή διαμόρφωση του κατάλληλου σχήματος. Επίσης, πολλές επιχειρήσεις που συμμετείχαν στις συνεντεύξεις μπορούν να μοιραστούν καλές πρακτικές για να συζητήσουν πώς θα προτείνουν εύλογες προσαρμογές για τα άτομα με δυσλεξία. Μετά υπάρχει ένα κομμάτι για την ενσωμάτωση. Εδώ έχουμε κάποιες ιδέες που απορρέουν από επαφές που είχαμε με τις επιχειρήσεις. Δυστυχώς δεν καταλαβαίνουν όλοι την δυσλεξία, πώς μπορεί να επηρεάσει την καθημερινότητα του ατόμου. Άρα οφείλουμε σαν κοινωνία και έχουμε την υποχρέωση να είμαστε ευαισθητοποιημένοι για να καταλάβουμε πώς η δυσλεξία επηρεάζει την καθημερινότητα του ατόμου και γι' αυτό το σκοπό μαζέψαμε καλές πρακτικές με επιχειρήσεις που συμμετείχαν στην δράση έρευνας και επίσης με την κινητοποίηση ειδικών, με μαρτυρίες, τέλος πάντων προβήκαμε σε αυτή την ευρεία ευαισθητοποίηση. Και αν θέλετε δεν υπάρχει μόνο μία λύση όσον αφορά τον χώρο εργασίας, θα πρέπει εδώ να μιλήσετε με τον άμεσα ενδιαφερόμενο, γιατί στην διεθνή βιβλιογραφία αναφέρεται ότι οι ενήλικες με δυσλεξία ξέρουν πολύ καλά
ποιες είναι οι ανάγκες τους. Και πολλές φορές πρόκειται για απλές προσαρμογές, χωρίς να έχουν αυτές οι λύσεις κάποιο κόστος. Π.χ. ένας ενήλικας που έχει δυσκολίες στην ανάγνωση, ξέρουμε πολύ καλά ότι κάποιες προσαρμογές θα τον βοηθήσουν. Π.χ. το είδος των χαρακτήρων, π.χ. Και κάποιες επιχειρήσεις επίσης παρέχουν λογισμικό για την ανάγνωση. Και επίσης έχουμε αυτό το πρόβλημα της άτυπης συμπεριφοράς προσοχής. Προτείνουμε προσαρμογές ούτως ώστε να διευκολύνουμε την εργασία. Μπορούμε να υπάρχει συγκεκριμένα εξήγηση όσον αφορά το περιεχόμενο μιας συνεδρίας, ποια είναι τα μέλη κτλ. Επίσης, να διευκολύνουμε την οργάνωση της εργασίας, το σχέδιο δράσης, το χρονοδιάγραμμα. Και ένα τελευταίο παράδειγμα που μπορούμε να βοηθήσουμε είναι να προσφέρουμε το κατάλληλο περιβάλλον εργασίας και πράγματι κάποιοι είναι πάρα πολύ ευαίσθητοι όσον αφορά τον ήχο ή τον θόρυβο. Και είπαμε δυσκολίες που παραμένουν ειδικά όσον αφορά την ορθογραφία και το πρόβλημα με το μηχανισμό εντοπισμού λάθους. Καλούμε τις επιχειρήσεις να προσφεύγουν σε υποστηρικτικές τεχνολογίες όπως είναι assistant spelling software. Μετά υπάρχει ένα κεφάλαιο όσον αφορά την οργάνωση της εργασίας και αυτό το εγχειρίδιο δίνει ιδέες στις επιχειρήσεις για να οργανώσουν την εργασία για τα άτομα με δυσλεξία. Παραδείγματος χάρη, επειδή κουράζονται σχετικά γρήγορα και την δυσκολία να παραμένουν συγκεντρωμένοι σε επαναλαμβανόμενες εργασίες, προτείνουμε γνωστικά διαλύματα και ευελιξία όσον αφορά το χρόνο εργασίας. Επίσης, προτείνουμε το πώς να διεξάγεται μια συνάντηση που μπορεί να είναι στρεσογόνο για άτομα με δυσλεξία, αλλά μπορούμε να μειώσουμε αυτό το στρες με καλές πρακτικές, με καλή προετοιμασία πριν, κατά και μετά την συνάντηση, το meeting, και δίνουμε καλές πρακτικές για το κάθε βήμα, πριν, κατά και μετά. Τι άλλο να σας πω, όπως το είπε ο Χριστιανός, στην ερευνητική μας φάση ζητήσαμε από επιχειρήσεις, από υπηρεσίες απασχόλησης, εάν θα έπρεπε κάτι να αλλάξουν οι κυβερνήσεις όσον αφορά την πρόσληψη και την συμπερίληψη, την ενσωμάτωση ατόμων με δυσλεξία. Εδώ θα βρείτε τις πιο σύνηθες απαντήσεις, δηλαδή να υπάρχει ειδική εκπαίδευση που θα βελτιώσει την ευαισθητοποίηση, την ενημέρωση, βελτίωση της νομοθεσίας που θα εντάξει την δυσλεξία ως σε μια προστατευόμενη κατηγορία, ταυτόχρονα μια διακριτική κατηγορία σε σχέση με την αναπηρία, και λύσεις με περισσότερες πληροφορίες, δηλαδή περιλήψεις με περισσότερες πληροφορίες όσον αφορά την δυσλεξία, ούτως ώστε να εφαρμόζονται τυποποιημένες διαδικασίες, ανάπτυξη μιας θετικής συμπεριληπτικής πολιτικής στις επιχειρήσεις. Και για να ολοκληρώσω σε σχέση με αυτό το εγχειρίδιο, συμπληρώνουμε αυτό το εγχειρίδιο με πληροφορίες, συμβουλές και βέλτιστες πρακτικές, με χειροπιαστά παραδείγματα, με μαρτυρίες, με απαντήσεις για να απαντήσουμε μάλλον στις προκαταλήψεις που υπάρχουν όσον αφορά την δυσλεξία. Δηλαδή εκεί που λέμε αλήθεια μύθος, παραδείγματος χάρη, εκεί που μιλάμε για την προσθέμενη αξία των εργαζομένων με δυσλεξία, έχουμε αυτή την ερώτηση, μύθος ή αλήθεια, κατά πόσον τα άτομα με δυσλεξία έχουν ένα χαμηλότερο δείκτη νοημοσύνης, και φυσικά δεν υπάρχει καμία σχέση ανάμεσα στον δείκτη νοημοσύνης και την δυσλεξία. Και είχαμε την μαρτυρία από μία επιχείρηση στον Ηνωμένο Βασίλειο που πραγματικά μας είπαν ότι τα άτομα με δυσλεξία λύνουν προβλήματα, δουλεύουν σκληρά, είναι πολύ δημιουργικοί και πραγματικά αποτελούν ένα τεκμήριο για οποιαδήποτε επιχείρηση, και ειδικά έχοντας υπόψη μας τις δύσκολες στιγμές και μεγάλες προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε αυτή τη στιγμή. Το εγχειρίδιο αυτό είναι έτσι κι αλλιώς διαθέσιμο στα αγγλικά, στα γαλλικά στην ιστοσελίδα μας ήδη.
και σε σχέση με το MOOC που αναφέρεται στους φοιτητές με δυσλεξία στον πανεπιστημιακό αμφιθέατρο, να καταλαβαίνουμε και να βοηθήσουμε. Τέλος πάντων είναι στα γαλλικά, αλλά είναι ένα MOOC όσον αφορά την δυσλεξία στον πανεπιστημιακό χώρο. Ευχαριστούμε για την προσοχή. Thank you very much, Audrey. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Όντρι, για την παρουσίαση αυτή και όπως είπαμε, ελπίζουμε ότι όλοι θα μπορέσετε να ρίξετε μια ματιά στο online. Νομίζω ότι τώρα πρέπει να πάρουμε όλα τα διδάγματα και τις κατευθυντήριες γραμμές και να τις διαδώσουμε περαιτέρω. Συνεχίζουμε. Προκειμένου να μοιραστούμε τις διάφορες προοπτικές, θέλω να καλέσω όλους τους πανελίστες μας να έρθουν πάλι εδώ. Τώρα ένα σύντομο διάλειμμα, 1-2 λεπτά. Ξέρω ότι όλοι καθόμαστε πολλή ώρα. Όποιος θέλει ένα διαλυματάκι, 1-2 λεπτά. Ωστόσο, να έρθουν και οι πανελίστες μας εδώ να καθίσουν μαζί μας. Και θα δώσω το λόγο στον συνάδελφό μου, τον Vincent Schlossmat, που είναι ένας από τους αντιπροέδρους, ο οποίος θα συντονίσει την ενότητα αυτή. Ευχαριστώ πάρα πολύ.